Στο παρακάτω βίντεο εξηγούμε πώς ρυθμίζουμε τα έντυπα CE στο πρόγραμμα. 3 είναι τα βασικά έντυπα CE. Είναι η δήλωση επίδοσης, αυτή εδώ. Είναι ανασελίδα. Το κάθε κούφωμα βγαίνει σε μια χωριστή σελίδα με όλα τα αναλυτικά στοιχεία των κατασκευών. Υπάρχει και η συνοπτική έξοδος, αυτή εδώ, η οποία αναφέρει τα βασικά στοιχεία UF, UG και UW. Η παραμετροποίηση των στοιχείων που βγαίνουν σε αυτά τα έντυπα γίνεται από τις ρυθμίσεις, στο οποίο στο πρόγραμμα ρυθμίσεων, στα κείμενα, πάμε στην καρτέλα δήλωση επίδοσης. Αυτά είναι τα κείμενα που θα βγουν στη δήλωση επίδοσης. Προσέχουμε κατά την τροποποίησή τους να μην αλλάξουμε σειρές, μην αφήσουμε περισσότερες σειρές από πάνω από κάτω, γιατί θα χαλάσει τη διαμόρφωση. Απλά κάνουμε μεταβολή στις υφιστάμενες σειρές που υπάρχει. Εδώ, για παράδειγμα. Και κάτω είναι η δήλωση επίδοσης για τα ρολά, στο οποίο και εδώ προσέχουμε να μην χαλάσουμε τις σειρές και κάνουμε μεταβολή μόνο τις σειρές όπως υπάρχουν. Κάτω το 1 και το 2 σημαίνει ότι επιλέγοντας το 2 θα εμφανιστούν και οι διαστάσεις των κουφωμάτων, ενώ στο 1 δεν θα εμφανιστούν οι διαστάσεις των κουφωμάτων. Και πατάμε OK. Εδώ είναι οι ρυθμίσεις ανασελίδα. Σε αυτό το κουτάκι ορίζουμε ποια χρονιά έχει πάρει CE η εταιρεία μας. Παραδείγματος χάρη το 23, και βάζουμε τα στοιχεία της εταιρείας μας όπως θέλουμε να φαίνονται στην εκτύπωση CE ανασελίδα. Εννοείται, δεν πειράζουμε, δεν αυξάνουμε, μειώνουμε τις γραμμές, κάνουμε μεταβολή στις υφιστάμενες γραμμές που έχει ήδη το πρόγραμμα. Βάζοντας αυτά τα δεδομένα, μπορούμε να εκτυπώσουμε τα έντυπα CE από το κουμπί αυτό. Με το preview βλέπουμε πώς θα είναι η εκτύπωση και είτε εκτυπώνουμε είτε σε PDF για να δημιουργήσουμε αρχεία PDF, στα οποία μπορούμε να τα διαχειριστούμε μετά αναλόγως.